Έλα, έρχομαι. Εντάξει, τι είναι αυτό ρε. Κάτι δεν είναι. Ψηλό. Κάπου είναι αυτό. Αυτό πιστεύω είναι το σημαντικότερο πράγμα. Ο Περικλής πού είναι? Κάτος. Γιώργο, όχι εδώ πέρα, εδώ είναι. Το την Ινδιάνο, και δεν Πώς. Έλα και εσύ, πέρα και εσύ. Εγώ είμαι γεμάτος. Δύο κράνη. Δύο κράνη, εσύ είσαι γεμάτος από κράνη. Όχι. Να βάλουμε